Μάτσης, όπως και όλα τα Κυπριόπουλα, οι φοιτητές που ήταν ελάχιστοι τότε, αμέσως μόλις ερχόταν στον άντρα μου που ήταν Κύπριος και ήταν και καθηγητής στο Πανεπιστήμιο, έκτακτος καθηγητής. Ερχόταν εδώ να τον γνωρίσουν, να ζητήσουν πληροφορίες, κυρίως της γεωπονικής σχολής, στην οποία φοιτούσε και ο Κυριάκος Μάτσης. Ερχόταν τα παιδιά, ο Μάτσης, ο Σαββίδης, ο Ακύλας, δεν θυμούμαι κι εγώ, 40 χρόνια από τότε που πέρασαν και πλέον, από το 46 ήρθαν τα παιδιά και έμειναν εδώ. Όλα τα χρόνια που φοιτούσαν ερχόταν πάντα στο σπίτι μας σαν σε δικό του σπίτι. Ο Κυριάκος ήταν ευφιέστατος, όπως θυμούμε. Ένας νεαρός με όριμη σκέψη, με πολιτική κατατόπιση, με ιστορική μάθηση μεγάλη. Μελετούσε πάρα πολύ. Εκτός από τα γεωπονικά μελετούσε και πολύ λογοτεχνία και ποίηση. Δανείζονταν και βιβλία από τη βιβλιοθήκη μου, πράγμα που δεν άρεσε και πολύ στον καθηγητή τους και σύζυγό μου, και με μάλωνε και μου έλεγε άστον να διαβάζει τα βιβλία της επιστήμης του τώρα. Όταν τελειώσει και πάει από εδώ στην επιστήμη του, έχει χρόνια να διαβάσει και τη λογοτεχνία. Λοιπόν, τους καλούσαμε και τραπέζι, πολύ συχνά τα παιδιά, και σε γιορτές αλλά και σε έτσι και Κυριακές. Τα έπαιρνε κάτω στον κήπο για να τους κάνει και πρακτική εξάσκηση. Ώρες τον κρατούσε και τον Κυριάκο στον κήπο. Εγώ άκουγα από πάνω από το μπαλκόν που τους έλεγε να μην βγείτε μεθαύριο στην Ήπειθρο και σας κοροϊδεύουν οι αγρότες. Μπορεί να τα ξέρετε επιστημονικά και θεωρητικά, αλλά αυτά να τα διδαχθείτε και στην πράξη και με μεγάλη προσοχή, και αυτά τα επιλέτευσα. 3 ροδιές που υπάρχουν ακόμα στον κήπο μου, τις ρίζες τις έφερε ο Μάτσης και μαζί με τον καθηγητή του, το σύζυγό μου, τις φύτεψαν. Αυτές οι ροδιές, κύριε Καραολή, υπάρχουν ακόμα, καρπίζουν ακόμα όπως καρπίζει και η θυσία του, και αυτό το ρόδι είναι από την Φετονίου Σιδία και σας το χαρίζω εσάς. Ευχαριστώ. Πάρτε το, είναι από τη ροδιά του Κυριάκου Μάτση αυτό. Ύστερα από το Παλαιχώρι, το Βαρόσι και η Θεσσαλονίκη. Θα ζήσω σε αυτήν 5 ολόκληρα χρόνια και ασφαλώς νέοι δεσμοί ζωντανοί θα ενωθούν εις τας άλλας αναμνήσεις με την ωραίαν αυτήν πόλην που είναι τόσο συνδεδεμένη με την ιστορία της πατρίδας μας. Δεσμοί νεανικής σφριγγυλότητος και εφηβικών ονείρων. Άραγε θα παραμείνουν όνειρα οι σκέψεις μου και φρούδα νομίσματα σκουριασμένης διανοήσεως ενός νεαρού φαντασιοκόπου. Κυριάκος, 3/12/46. Στο Πανεπιστήμιο ο Μάτσης ήταν φλογερός πατριώτης. Μπορώ να σας πω ότι τον αγώνα της ΕΟΚΑ τον ξεκίνησε ο Μάτσης από εδώ μόνος του. Γιατί αγώνας ήταν και τίποτε άλλο οι διαλέξεις που έκανε στο Πανεπιστήμιο. Του παραχωρούσαν την αίθουσα τελετών στο παλιό κτίριο. Δεν είχαν γίνει τούτα τίποτε εδώ, ήταν έρημος τόπος από τα εβραϊκά μνήματα. Λοιπόν, έκανε διαλέξεις πατριωτικές, έλεγε για την ελληνικότητα, για τους αγώνες της Κύπρου, πως κράτησε ανώθευτη και την ψυχή του και το φρόνημα του το ελληνικό και τη γλώσσα του, η οποία, που έχει αρχαίες λέξεις ομηρικές και δεν ξέρω τι, και τα τραγούδια, τα ακριτικά και όλα. Άρχιζε με στίχους του Παλαμά, συνέχιζε και στην ομιλία του έλεγε στίχους του Κάλου, θέλει αρετήν και τόλμην η ελευθερία. Αυτά τα δυο που κοσμούσαν και το Μάτσι. Και πολλούς στίχους από το επικό ποίημα 9η Ιουλίου του Κυπρίου Βασίλη Μιχαηλίδη. Έχω στο νου μου, πίσκοπε, το διάλογο του Αρχιεπισκόπου με τον Τούρκο Πασά. Η Ρωμιοσύνη εν φίλης είναι ο τσέρι του κόσμου κτλ.
Οι φοιτητές τον αποθέωναν. Εγώ έκλαιγα, μπορώ να σας πω καθόλου αυτή τη διάρκεια, ύστερα τον αγκάλιαζα, τον φιλούσα. Ήταν εκεί πάνω στο βήμα, ήταν πολύ χαριτωμένος και λεπτός, με κατσαρά μαλλιά καστανόξανθα. Σαν ο Απόλλων ήταν εκεί πάνω, σαν Απόλλων, τόσο πολύ. Τον καμαρώναμε. Είχα παρακολουθήσει 2 ομιλίες του. Αν έκανε και άλλες δεν ξέρω. Αυτές τις 2 ομιλίες του μου παραμένουν και μία φράση μου έμεινε και τότε, γιατί την έλεγα πολύ συχνά, ότι δεν θέλουμε και δεν αγαπούμε την πορφύρα της σκληρής μητριάς, εννοούσε στην Αγγλία, αλλά τα φτωχικά φορέματα της πονετικής μάνας μας, εννοούσε την Ελλάδα.